Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι μου Handmade by Χρύσα. Σήμερα θα δοκιμάσουμε ένα απλό τετράδιο. Τα υλικά είναι μία μασιά, ένα πιστόλι σιλικόνης, glitter, χρυσόσκονες ή ό,τι άλλο θέλετε, baby oil ή λάδι, λίγο νερό, ένα χωνί χάρακας, ένα τετράδιο, μία ζελατίνα που την έχουμε λιώσει με το ριζόχαρτο, ένα καλαμάκι και ένα ψαλίδι. Ξεκινώντας, παίρνουμε τη ζελατίνα που την έχουμε κάψει και λίγο στα πλάγια, παίρνουμε το χωνί και όλα τα υλικά που χρειαζόμαστε κοντά μας. Βάζουμε τις χρυσόσκονες μέσα στο νερό, ό,τι θέλουμε από είδη χρυσόσκονη. Παίρνουμε και το glitter και ρίχνουμε λίγο, όσο θέλουμε δηλαδή, μέσα. Και μετά παίρνουμε το καλαμάκι ή το αντικείμενο που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε για να ανακατέψουμε. Το ανακατεύουμε με το νερό, πολύ καλά. Ρίχνουμε λίγο από το baby oil ή το λάδι, ό,τι χρησιμοποιήσαμε. Και μετά ολόκληρο. Ύστερα παίρνουμε το χωνί, το βάζουμε μέσα στην εσοχή που έχουμε αφήσει από το καμένο και ρίχνουμε όλο αυτό το μείγμα. Προσεκτικά. Αφού το έχουμε ρίξει όλο μέσα, παίρνουμε το ριζόχαρτο και τη μασιά ή το σίδερο, ό,τι έχουμε χρησιμοποιήσει, και με το σημείο το οποίο έχουμε βάλει μέσα το νερό, την εσοχή δηλαδή. Το αφήνουμε λίγο να κρυώσει, δεν το βγάζουμε πολύ απότομα. Το ανοίγουμε φυσώντας. Και ξανακαίμε όποιο σημείο πιστεύουμε ότι ίσως να μην έχει κολλήσει πολύ καλά. Το αφήνουμε να κρυώσει. Κουνάμε το μείγμα μας μέσα στη σακούλα. Και τώρα παίρνουμε τα μέτρα από το τετράδιο. Το επόμενο βάζουμε κόλλα πάνω στο χαρτόνι του τετραδίου και βάζουμε σιλικόνη από το πιστόλι μας. Όσο χρειαστεί, ώστε να κολλήσει η δημιουργία μας πάνω στο τετράδιο. Και τώρα βάζουμε και κολλάμε
το χαρτόνι του τετραδίου πάνω στη δημιουργία μας. Προσέξτε, η σιλικόνη καίει πολύ. Και τώρα κόβουμε ό,τι περισσεύει ώστε να είναι πιο όμορφο. Κολλάμε ξανά τα σημεία που ίσως να μην έχουν κολλήσει και πολύ καλά. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Μπορείτε επίσης να βάλετε ό,τι άλλο θέλετε. Τα υλικά είναι προαιρετικά, εκτός από κάποια που είναι σημαντικά, όπως το λάδι και το νερό. Μπορείτε να βάλετε μέσα χάντρες ή άλλες χρυσόσκονες και άλλα πράγματα που θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ένα like παρακαλώ, γιατί με βοηθάει πολύ, και ένα subscribe. Καλή συνέχεια!